μαλάκα. Η αρκούδα, σηκώθηκε η αρκούδα. Μπράβο, κοριτσάκι μου, μπράβο. Ρε μαλάκα, είσαι χορύπανση. Πάνω του, Τζιζέλ, πάνω του. Είμαι σαν τις μπουλούκες. Ποιος είναι αυτός? Πάνω του. Jo. What the hell is wrong with Κοίτα να ζυμπουλί που και σάκο. Μαλάκα, πώς κάνει έτσι? Παίζει, αναβαριέται, δεν είναι πρόσκυλο. Κόπρος. Μπα, δροσίζεται κιόλας εκεί γι' αυτό. Υποκρίνος. Δεν δροσίζεται. Τώρα έχει βάλει την κοιλιά της στο πλακάκι να πούμε και καλοπερνάει. Μπράβο, Τζισέλ, μπράβο. Μπράβο που δεν φοβάται, μπράβο το κοριτσάκι. Πού να στρίβει το καράβι τώρα? Δεν στρίβει το υπεροκεάνιο. Τρίχα τρελή έτσι. Μπράβο το κοριτσάκι. Μπράβο και ο Φλάς που δεν φωνάζει. Άμα κάτσε αυτό να δεν μπερδεύεις τα χώρα, ωραία κάτσε πάνω.